Γεια σας παιδιά, είμαστε Κόνιτσα και κοιτάξτε. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Τι άλλο θα κάνουμε. Βλέπετε το γεφύρι. Βλέπετε εδώ πέρα το καταράχτη. Είναι το πρώτο μας vlog. Θα κρατήσει πολύ λίγο. Δεν έχω αποθηκευτικό χώρο. Κάνουμε το πρώτο μας vlog. Επιτέλους. Δεν ξέρω πώς θα κρατήσει. Δεν έχουμε κάτι να κάνουμε. Θα ανεβάσω κάτι φωτογραφίες που έβγαλα, κάτι ζώα. Αυτό, απολαύστε τη διαδρομή. Κατερίνα, βγάλε τώρα τα παπούτσια και τις κάλτσες και χώσου μέσα. Κατερίνα, Φίλιππε, βγάλε τα παπούτσια και τις κάλτσες και χώσου μέσα. Χώσου μέσα εδώ τώρα, πώς χώνεσαι. Α, ναι, εδώ έχει και πέτρες, ρε. Φύγα, θα είμαστε εδώ, έλα, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Μαμά, από εδώ. Κάτσε. Δεν πέφτεις, έλα. Άντε. Να πάμε και κάτω από τη γέφυρα. Γιατί οι άλλοι πάνε. Αυτή. Από πάνω. Ναι, έτσι και πες, λέω θα το δεις. Φίλιππε, πάμε βατραχάκια. Εμείς πετάμε πέτρες. Πω μωρέ, και εσείς μια μανία με αυτό το αυτοκίνητο, θα σας το καθαρίσω εγώ. Ήρθαμε τελείως κοντά. Βατραχάκια. Ρε, όχι εδώ κοντά. Όποιος θα κάνει τα περισσότερα βατραχάκια. Δεν τρέχει τώρα. Όχι. Γενικά και εκεί παίρνω πας, ήταν μια μικρή... Έχει και κάμερες εκεί πάνω. Γύρνα, φύγει. Όχι μέσα στη σλάση πήγαμε. Έλα. Όποιος κάνει τα περισσότερα βατρά. Όποιος την πετάξει πιο μακριά. Δεν μπορείς. Πολύ μακριά μιλάμε. Θα πάρω όποια πιο ελαφριά μπορώ. Άντι. Πάρτε τις πιο λεπτές. Να παιδιά, αυτό θα είναι το vlog. Ελπίζω να σας αρέσει. Κατερίνα! Πέταξα μια τεράστια. Πέτα κι εσύ. Έλα μαζί μου και εσύ. Φύγει. Όχι ρε. Όχι, δεν γίνεται. Φίλιππε, φύγε, πετάω. Πού τη βρήκα. Δεν ήταν πολύ μακριά.
Παιδιά, μόνο πέτρες έχει εδώ πέρα στο ποτάμι. Sorry που δεν το ξεκίνησα από την αρχή το vlog. Τώρα το σκέφτηκα. Sorry. Θα περπατήσουμε λιγάκι. Ελπίζω να σας αρέσει. Μπορεί να κρατήσει λίγο, σας το ξαναλέω. Να μην είναι σαν το συνηθισμένο, ξέρω εγώ, που κρατάνε 1 ώρα, 2 ώρες. Δεν είναι μικρό. Φώτο προσπαθώ, το βάζει το αυτόματο, ξέρω εγώ, μετράει 3, 2, 1 και πάω το πετάω. Εγώ γέμισα λάσπες, το συνηθισμένο. Φεύγουμε. Έβρεχε γαμότο. Πρέπει να το σκουπίσω κι εγώ λίγο πάνω σε μια κοτρώνα. Vive. Τέλος από το vlog. Ελπίζω να σας άρεσε. Like και subscribe.